Αλλάζουμε θέμα. Συρρίκνωση της μεσαίας και δημιουργία ουσιαστικά δύο κοινωνικών τάξεων, φτωχών και πλουσίων, προβλέπει έρευνα του ΤΕΙ Αθήνας. Όσο παράδοξο και αν ακούγεται, τα δείγματα έχουν αρχίσει να διαφαίνονται από το 2008 και όσο περνούν τα χρόνια, κυρίες και κύριοι, με αφορμή βεβαίως και την οικονομική κρίση, θα είναι ακόμη πιο ξεκάθαρα. Αιτία η φοροδιαφυγή και τα υψηλά ποσοστά ανεργίας. Η ιστορία επαναλαμβάνεται, λέει σοφά ο λαός, και για το μέλλον προβλέπεται ότι οι κοινωνικές τάξεις θα μείνουν μόνο δύο: οι φτωχοί και οι πλούσιοι. Η μεσαία κοινωνική τάξη, που μέχρι σήμερα αποτελούσε και το μεγαλύτερο κομμάτι της οικονομίας μας, σύμφωνα με έρευνα του ΤΕΙ Αθήνας, έχει ήδη αρχίσει να συρρικνώνεται από το 2008. Τα σκληρά μέτρα λιτότητας που έχουν ληφθεί στο πλαίσιο του μνημονίου δεν αποκλείεται να κάνουν ακόμη πιο εμφανή την ταξική διαφορά. Προβλέπεται ότι θα αυξηθεί η ανεργία το 2014, περίπου θα γίνει 1,5 εκατομμύριο, διότι θα υπολογίζονται στους ανέργους πλέον και οι οικονομικοί μετανάστες και οι τσιγκάνοι και οι ευρύτερες ομάδες πληθυσμού που σήμερα δεν μετριώνται από τις επίσημες αρχές. Η αύξηση της ενεργείας θα αυξήσει πάλι την ανισοκατανομή του εισοδήματος και αυτό θα φέρει τη ρίκνωση της μέσης τάξεως, η εξασθένιση του συνεκτικού ιστού της κοινωνίας και πιθανότερα να έχουμε κάποια κοινωνική αναταραχή λόγω αυτών των γεγονότων. Τα συγκεκριμένα συμπεράσματα προκύπτουν από έρευνα για την ανισοκατανομή του εισοδήματος στην Ελλάδα, η οποία καταγράφει την πορεία του συντελεστή Τζίνι, ένα στατιστικό μέγεθος που μετράει την κατανομή του εισοδήματος των πολιτών μιας χώρας με βάση τα δηλωθέντα εισοδήματα που διαθέτει το Υπουργείο Οικονομικών. Η έρευνα ξεκίνησε με στοιχεία από το 1960 και φτάνει μέχρι και το 2010. Τα αίτια αυτής της ανισοκατανομής του πλούτου, που όσο περνούν τα χρόνια γίνεται ακόμη πιο εμφανή, είναι τα εξής. Υπάρχει έλλειψη ανταγωνιστικότητος της ελληνικής οικονομίας, έλλειψη παραγωγικότητος και έλλειψη επενδύσεων. Η φοροδιαφυγή, κύριε αυτά, βοηθάει κατά πρώτον λόγο τους πλουσίους, διότι τα φτωχότερα νοικοκυριά μπορεί να διαφεύγουν, να φοροδιαφεύγουν, αλλά όχι τόσο πολύ όσο τα πλουσιότερα νοικοκυριά. Στη χώρα μας υπάρχει φοροδιαφυγή και φοροδιαφυγή της τάξης του 30%. Στο κομμάτι της ασφάλισης έχουμε πλέον και 30% μαύρη εργασία, που σημαίνει ότι μόνο το 40% των εργοδοτών πληρώνει κανονικά εισφορές στα ταμεία. Αν ρίξετε μια ματιά εδώ στην Κασάνδρου, έχει νεκρώσει η μεσαία τάξη που κρατούσε αυτή την αγορά. Τα καταστήματα έχουν ερημώσει. Στα 20 καταστήματα ζήτημα 5 να είναι ανοιχτά, τα υπόλοιπα είναι κλειστά. Από το πρωί μέχρι το βράδυ φεύγουμε με 13 ευρώ, με 15, με 16 και είμαστε στο πρόγραμμα να κλείσουμε μετά από 35 χρόνια. Σύμφωνα με τον καθηγητή που εκπονεί την έρευνα, αυτό που χρειάζεται για την άμβληση των ανισοτήτων είναι αύξηση αφορολόγητου ορίου, κοινωνικές παροχές στις ασθενέστερες οικονομικά τάξεις και υλοποίηση επενδύσεων.